Καθώς βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη γεωπολιτική, οικονομική και πολιτική συγκυρία για την Ευρώπη, το ευρωπαϊκό οικονομικό σύστημα βρίσκεται σε συνθήκες προσαρμογής στις νέες συνθήκες. Στην πρώτη γραμμή των επενδύσεων για ένα πιο βιώσιμο μέλλον βρίσκεται ο τραπεζικός κλάδος, ο οποίος και αυτός με τη σειρά του θα χρειαστεί να προσαρμοστεί στο νέο περιβάλλον. Η επόμενη μας συζήτηση, λοιπόν, έχει θέμα την επόμενη ημέρα του ελληνικού τραπεζικού συστήματος στη νέα Ευρωπαϊκή Οικονομική Συνθήκη. Παρακαλώ, υποδεχτείτε την κυρία Ελένη Βρετού, Διευθύνουσα Σύμβουλο της Credia Bank, η οποία θα αναλύσει το μέλλον των ελληνικών τραπεζών σε μια Ευρώπη που μεταβάλλεται, και τη συζήτηση θα συντονίσει η κυρία Έφη Καραγιώργου, δημοσιογράφος. Καλησπέρα σας. Για την Ελένη Βρετού θα μπορούσα να μιλάω ώρες, καθώς από τον Αύγουστο, πριν από τον Αύγουστο το 22, αλλά ο Αύγουστος το 22 ήταν το σημείο 0, θεωρώ, για την καριέρα της, διότι ανέλαβε το πιο δύσκολο ίσως εγχείρημα για να ανατάξει μια τράπεζα στην Ελλάδα, που μέχρι τότε ακούγαμε πολλά, αλλά δεν βλέπαμε τίποτα. Και πολύ σωστά, πριν από κανένα μήνα, ο Απόστολος Ταμβακάκης τη χαρακτήρισε σαν το γυναικείο αστέρι στο τραπεζικό σύστημα. Διαφωνώ βέβαια σε ό,τι αφορά το γυναικείο, διότι είναι πραγματικά ένα μεγάλο αστέρι στο τραπεζικό σύστημα και είχε απόλυτο δίκιο όταν με την ανακοίνωση των οικονομικών αποτελεσμάτων 9 μήνου είπε ότι φέτος ξανασυστηνόμαστε, γιατί έτσι είναι. Το 25 ήταν μια εξαιρετικά παραγωγική χρονιά σε όλα τα επίπεδα. Η τράπεζα δεν είχε μονάχα νέο όνομα, αλλά είναι μια τράπεζα πλέον με διεθνείς προοπτικές και σύντομα αναμένεται να ολοκληρωθεί η συναλλαγή για την απόκτηση του 70% της HSBC Μάλτας. Και θα ήθελα να τη ρωτήσω διάφορα πράγματα. Αρχής γενομένης ακριβώς από αυτό. Είχες πει στο παρελθόν, καμία τράπεζα δεν γεννήθηκε μεγάλη. Τι θα κάνεις λοιπόν να μεγαλώσεις ακόμα περισσότερο την Credia μετά και τη συναλλαγή που θα ολοκληρωθεί σύντομα με την HSBC Μάλτας? Καταρχάς, να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Μακέδο σήμερα για την πολύ ευγενική πρόσκληση να είμαστε σήμερα μαζί. Η ιστορία της τράπεζας με το ΤΜΕΔΕ και νομίζω και με όλο τον κλάδο των μηχανικών πάει πάρα πολλά χρόνια πίσω και ελπίζουμε να συνεχίσει να πηγαίνει και για πάρα πολλά χρόνια μπροστά ακόμη. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω εσάς, κυρία Καραγιώργου, για τα πολύ ευγενικά σας λόγια, τα οποία κινδυνεύω να κοκκινήσω. Βέβαια, θα πω το εξής, ότι η κυρία Καραγιώργου ήταν η πρώτη δημοσιογράφος η οποία μου έκανε ποτέ συνέντευξη στην καριέρα μου. Και μάλιστα θεωρώ ότι κάποιες από τις δουλειές που βρήκα ήταν επειδή είχε γράψει τόσο καλά λόγια για μένα η κυρία Καραγιώργου. Διαφορετικά, μάλλον θα ήμουν ακόμη στα αζήτητα. Οπότε σας οφείλω σε πολύ μεγάλο μέρος και την αναγνωρισιμότητά μου και την καριέρα μου. Απαντώντας την ερώτησή σας, λοιπόν, τι κάνουμε για να μεγαλώσουμε? Καταρχάς, υπάρχουν δύο τρόποι για να μεγαλώσεις. Ο μη οργανικός τρόπος, που είναι αυτός που κάνουμε με την εξαγορά της μίας ακόμη τράπεζας στη Μάλτα. Μια τράπεζα η οποία είναι στο ίδιο μέγεθος περίπου με την Credia Bank, διπλασιάζει μάλιστα τα μεγέθη μας. Θα πάμε από περίπου 7 δις ενεργητικό στα περίπου 16. Άρα είναι μια τεράστια κίνηση για εμάς και είναι και μια τράπεζα η οποία είναι εξαιρετικά κερδοφόρα, γιατί χωρίς καμία επένδυση από τον υφιστάμενο μέτοχό της από το 2008, παράγει 100 εκατομμύρια κέρδη το χρόνο, όπως λέω εγώ, με το μολύβι κάτω. Άρα θεωρούμε ότι με πολύ λίγη επένδυση μπορεί να αποφέρει πολύ μεγαλύτερη κερδοφορία και για εμάς και για τους μετόχους. Τι κάνουμε εδώ πέρα όμως? Νομίζω ότι εδώ είναι διπλή η πρόκληση. Προφανώς είμαστε μια τράπεζα η οποία έχει παραδοσιακά ένα πάρα πολύ μικρό μερίδιο αγοράς, αποτέλεσμα και της παλιάς υποδομής που είχε, των λίγων προϊόντων που είχαμε και της κακής φήμης. Άρα προσπαθούμε να μεγαλώσουμε καταρχήν εδώ πέρα στην Ελλάδα με 3 άξονες. Ο ένας είναι ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πλάνο επενδύσεων αυτή τη στιγμή σε 2 επίπεδα. Το ένα επίπεδο είναι όλες οι ψηφιακές εφαρμογές και ο ψηφιακός μετασχηματισμός. Αλλά όταν λέμε ψηφιακό μετασχηματισμό, συζητάμε να ξυλώσουμε εκ βάθρων ό,τι έχει σήμερα η τράπεζα και να το ξαναστήσουμε από την αρχή. Είναι μια πολύ μεγάλη επένδυση, άνω των 60 εκατομμυρίων ευρώ για την τράπεζα σε βάθος 3 ετίας, το οποίο σκοπό έχει να βελτιώσει και την εμπειρία πελάτη προς τα έξω, άρα τις εφαρμογές που βλέπει ο πελάτης,
αλλά και όλο το εσωτερικό σύστημα της τράπεζας, προκειμένου η εξυπηρέτηση του πελάτη και η εσωτερική μας εμπειρία να είναι πολύ καλύτερη. Αυτό είναι το ένα πλάνο επενδύσεων. Το δεύτερο που κάνουμε για να προσελκύσουμε περισσότερους πελάτες είναι τα φυσικά καταστήματα. Άλλο ένα μεγάλο project για εμάς, πάλι μια επένδυση περίπου των 30 εκατομμυρίων ευρώ, για να ανακαινήσουμε εκ βάθρων με ένα τελείως διαφορετικό concept, σε σύμφωνα και με το καινούριο brand, το κατάστημα το οποίο έχουμε. Έχουμε 65 καταστήματα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, συν 5 επιχειρηματικά κέντρα και θέλουμε όλα να έχουν την καινούργια εικόνα της τράπεζας. Το ίδιο θα κάνουμε και στη Μάλτα. Άρα, εμείς πλέον την Μάλτα, την οποία βέβαια η συναλλαγή είναι υπό την αίρεση εποπτικών εγκρίσεων, από τις αρχές του 2027 που θα έχουμε τον έλεγχο της τράπεζας, εφόσον όλα πάνε καλά, θα έχουμε και ένα αντίστοιχο πλάνο επενδύσεων και σε ψηφιακές εφαρμογές, με ένα αντίστοιχο κονδύλι και τα καταστήματα όλα τα οποία θέλουμε να διευρύνουμε. Και αυτό το οποίο κοιτάζουμε είναι με εφαλτήριο τη Μάλτα, η οποία είναι μια καλά στημένη τράπεζα, αλλά και μια χώρα η οποία είναι αρκετά σταθερή. Δηλαδή δεν είχε ποτέ τραπεζική κρίση η Μάλτα σαν χώρα. Αυτό το οποίο λέγαμε χαρακτηριστικά είναι ότι αν δεν είχαν ίντερνετ, μάλλον δεν θα ξέρουν ότι υπήρχε η κρίση του 2008 και του 2009. Θέλουμε με εφαλτήριο αυτό να προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε και το προϊόντικό μας αποτύπωμα και να χρησιμοποιήσουμε τη Μάλτα ακόμη και για να κλείνουμε δάνεια ή να κάνουμε και εξαγορές μέσα από μέσα από αυτή την τράπεζα την οποία πήραμε. Άρα, πώς μεγαλώνουμε? Μεγαλώνουμε προφανώς με εξαγορές που θα κοιτάξουμε αρκετά. Δεύτερον, μη οργανικά, κοιτάζοντας να πάρουν περισσότερους πελάτες και μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς. Κλείνοντας, θα έλεγα το εξής. Αυτό το οποίο φαίνεται ήδη είναι επειδή το μερίδιο αγοράς μας ήδη έχει μεγαλώσει αρκετά, έχει μεγαλώσει περίπου κατά 1,5 ποσοστιαία μονάδα στον ένα χρόνο που θεωρώ ότι έχουμε εξηγιανθεί και είμαστε πίσω, έχουμε επανασυστηθεί, όπως λέτε και εσείς, κυρία Καραγιώργου. Όμως, τι προκύπτει, εάν δούμε τα στοιχεία του 9 μήνου που δημοσιεύσαμε, στην πιστωτική επέκταση, που είναι τα καινούρια δάνεια πλην τις αποπληρωμές, έχουμε πάρει μερίδιο αγοράς 16%. Ακριβώς. Είμαστε η ταχύτερα αναπτυσσόμενη τράπεζα σε όλο το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Και έχετε και πολύ υψηλή πρόβλεψη. Είχατε 2,4 δις χορηγήσεις στο 9 μήνο και η πρόβλεψή σας για καθαρή πιστωτική επέκταση είναι στο 1,2. Ναι, είχαμε πει 1 δις για φέτος. Θεωρώ ότι θα το ξεπεράσουμε και θα είμαστε στο 1,2 στο τέλος της χρονιάς. Άρα δείχνει ότι υπάρχει μια ανάγκη για μια τραπεζική εναλλακτική. Υπάρχει αρέσει στον κόσμο αυτό το οποίο εμείς προσφέρουμε σαν εναλλακτική και επομένως θεωρώ ότι αυτό μας δίνει το ένδοσμα να μεγαλώσουμε κι άλλο. Εδώ θέλω τώρα λίγο να σταθούμε, διότι εσείς είστε πραγματικά ο 5ος τραπεζικός πυλώνας. Πλέον νομίζω τώρα ξεκάθαρα. Η 5η ισχυρότερη τράπεζα στη χώρα και μια τράπεζα με πολύ ισχυρές προοπτικές. Θέλω να μου πείτε πόσο πολύ βοηθήσατε εσείς, η Κρέντια, ο 5ος τραπεζικός πυλώνας που τον κυνήγησε και η Τράπεζα της Ελλάδος και το όχημα για να το πετύχει ήσασταν εσείς φυσικά. Πόσο βοήθησε στο να αποκτήσουν οι μικρομεσαίες πρόσβαση στον τραπεζικό δανεισμό? Νομίζω ότι ήταν καθοριστική συμβολή μας, αφενός γιατί σε αυτά στα 2,4 δις νέες εκταμιεύσεις που λέτε, περίπου το μισό, άνω του 50% αφορά μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Άρα μπήκαμε σε ένα πεδίο το οποίο ήταν λίγο πολύ παρθένο. Και αυτό το οποίο λέω, επειδή γίνεται πάρα πολλή συζήτηση και λένε όλοι, μα γιατί όλες οι τράπεζες δίνουν σε μικρομεσαίες. Δεν είναι μόνο ότι εάν εγκρίνεις ή δεν εγκρίνεις τη χρηματοδότηση, είναι και πόσο γρήγορα εγκρίνεις και τι εξυπηρέτηση παρέχεις. Παραδείγματος χάρη, εάν έχεις μια μικρομεσαία επιχείρηση η οποία έρχεται να ζητήσει ένα δάνειο και της παίρνει 7 μήνες, 8 μήνες για να εγκριθεί το αίτημα και αυτό το οποίο έχει ζητήσει στην αρχή μέχρι τη στιγμή που θα το εγκρίνει η τράπεζα δεν έχει καμία σχέση. Έχει τεράστια διαφορά και απόσταση σε σχέση με το σου λέω την πρώτη εβδομάδα, εάν το έχουμε εγκρίνει, και αυτό το οποίο σου έχουμε πει ότι θα εγκρίνουμε είναι αυτό το οποίο τελικά περνάει κιόλας και δεν του αλλάζουμε τα φώτα στη διαδικασία. Άρα, εμείς προσπαθούμε εκεί μέσα από την ταχύτητα αλλά και τη σιγουριά που μπορούμε να εμπνεύσουμε στον πελάτη να διεισδύσουμε σε αυτό το χώρο και από εκεί έχει προέλθει. Και θα πω το εξής επίσης. Εάν δούμε στο χαρτοφυλάκι αυτό των μικρομεσαίων που έχουμε, περίπου το 85% είναι μικρές χρηματοδοτήσεις, είναι περίπου μέχρι 1 εκατομμύριο ευρώ χρηματοδότηση σε ένα τεράστιο, δηλαδή 1 δις με περίπου μέσο όρο χρηματοδότηση σε 1 εκατομμύριο. Άρα δείχνει και τη διασπορά του πόσες εταιρείες έχουν βρει τελικά τράπεζα μέσα από την Credit Bank. Το δεύτερο που θα έλεγα, νομίζω ότι έχουμε επιτελέσει το σκοπό μας, γιατί εάν μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία που κάνουμε εμείς και λίγο λέγοντας συνεχώς για τις μικρομεσαίες και ότι υπάρχει μια άλλη εναλλακτική, αν έχουμε καταφέρει και λίγο να ενοχλήσουμε τους μεγάλους
και λίγο να τους έχουμε αφυπνίσει από μία αδράνεια και να προσπαθήσουν να ξεκουνηθούν, νομίζω ότι έχουμε επιτελέσει στο έπακρο την αποστολή την οποία ήθελε και ο διοικητής και μας στήριξε η Τράπεζα της Ελλάδος, ακόμη και αν αυτό σημαίνει ότι έχει δυσκολέψει η δική μας η δουλειά πολύ περισσότερο τώρα. Δεν νομίζω ότι έχει δυσκολέψει η δικιά σας η δουλειά, αλλά επειδή μιλήσατε πριν για την ανάπτυξή σας, δεν έχετε κρύψει το ενδιαφέρον σας, το έχετε πει εμέσως ότι επιθυμείτε να ανοιχτείτε και στο χώρο των τραπεζοασφαλιών, στη διαχείριση περιουσίας, χρηματιστηριακές εταιρείες, εντός και εκτός συνόρων. Σωστά. Τι θα κάνετε? Κάτι θα κάνουμε, Σίγουρα θα κάνετε Καταρχάς, κάτι. νομίζω ότι έχουμε πείσει τον κόσμο ότι όταν εμείς λέμε ότι θα κάνουμε κάτι, το κάνουμε. Το δείξατε αυτό με την HSBC Malta. Και νομίζω ότι αυτό μας έδωσε πολύ μεγάλη αξιοπιστία, ότι πραγματικά κοιτάζουμε για έξυπνες συναλλαγές που ταιριάζουν όμως και με τη φιλοσοφία μας. Αυτό που μπορώ να σου πω ότι πραγματικά κοιτάζουμε όλους αυτούς τους τομείς αρκετά. Κοιτάζουμε πάρα πολύ και τον τομέα του digital, του fintech, του πώς μπορούμε να επενδυθούμε και εκεί και να κάνουμε έξυπνες συνεργασίες. Πιστεύω, κυρία Καραγιώργου, ότι μέχρι το τέλος της χρονιάς θα είμαστε σε θέση να ανακοινώσουμε τουλάχιστον μία συνεργασία, αν όχι δύο. Σε ποιο χώρο? Σε αυτόν τον χώρο που αναφέρετε προηγουμένως. Ανέφερα 3. Σε κάποιον από αυτούς τους χώρους. Λοιπόν, Δεν θα βγάλουμε την παραπάνω την είδηση σήμερα, γιατί θα έχουμε, δεν είναι εδώ η κυρία Λαζαράκου να μας κυνηγάει, έτσι. Όχι, εντάξει. για Ωραία. πάμε λοιπόν τώρα. Αλλά θα το γράψω στο Mono News, έτσι. Αυτό δεν τολμάμε να μιλήσουμε, το βλέπουμε στο Mono News. Ο κόσμος αλλάζει. Ο νέος δρόμος του μεταξιού σήμερα είναι τα data, είναι το digital, είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Πού πρέπει λοιπόν να εστιάσει μια τράπεζα, ανεξαρτήτως μεγέθους, για να συνεχίσει να αναπτύσσεται, για να έχει αποτύπωμα? Νομίζω ότι καταρχάς η διείσδυση που βλέπουμε από εναλλακτικές τράπεζες, παραδείγματος χάρη η διείσδυση που έχει η Revolut. Θεωρώ ότι είναι το 1,5 εκατομμύριο χρήστες οι οποίοι προέρχονται από την Ελλάδα. Η διείσδυση που έχει σε ορισμένες χώρες δείχνει ότι πραγματικά υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη σε μια πιο digital τράπεζα και ένα τέτοιο αποτύπωμα. Άρα σίγουρα θεωρώ ότι όλες οι τράπεζες αυτή τη στιγμή επενδύουν με σημαντικά κονδύλια, ανέφερα και πριν, στο κομμάτι του digital και της τεχνητής νοημοσύνης. Όμως, αυτό το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή, το παράδοξο, είναι ότι ενώ όλοι επενδύουμε σε πάρα πολύ ωραία συστήματα, τα οποία είναι ένα πολύ ωραίο application, μια πολύ ωραία συναλλαγή και αυτά, στο πίσω κομμάτι είναι 10 μαύροι, όπως λέω κι εγώ, που ανταλλάσσουν χαρτάκια μεταξύ τους με φυσικές υπογραφές και δώσαμε το Excel και φτιάξει και ένα PowerPoint. Άρα, φτιάχνουμε το μπροστά και είναι σαν να φτιάχνεις ένα σπίτι το οποίο φτιάξει πάρα πολύ ωραίο το εξωτερικό και το μέσα είναι ακόμη. Η πρόσωψη, είναι αυτό, η πρόσωψη, αλλά το μέσα δεν είναι καλό. Πρέπει κάπου εκεί να το ισορροπήσουμε. Άρα, αυτό το οποίο γίνεται τώρα με το artificial intelligence, να προσπαθήσεις να φτιάξεις, να αυτοματοποιήσεις διαδικασίες εσωτερικά. Με τι στόχο όμως? Να βελτιώσει την εμπειρία του πελάτη, το customer journey. Άρα, πιο γρήγορη ανταπόκριση, πιο ψηφιοποιημένο όλο το περιβάλλον και τελικά να έρχεται και η ψηφιοποιημένη εφαρμογή να σου δίνει μια συνολική εμπειρία. Δηλαδή, δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε χρειαστεί να κάνετε επικαιροποίηση στοιχείων ψηφιακά. Εγώ όσες φορές έχω προσπαθήσει να την κάνω, δεν υπήρχε ούτε μία φορά που απέφυγα να πάω στο κατάστημα τελικά και να δώσω χαρτιά σε έντυπη μορφή. Έτσι, άρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος δρόμος που πρέπει να καλύψουμε. Θα έλεγα όμως το εξής. Βγήκε πρόσφατα μία μελέτη από την Accenture, η οποία έκανε ένα ερωτηματολόγιο σε διάφορους πελάτες ιδιώτες. Και το αποτέλεσμα, να το συνοψίσω, της έρευνας έλεγε ότι, παιδιά, πάρα πολύ ωραία τα digital, αλλά τελικά με έχεις διώξει από το κατάστημα. Και εγώ χρειάζομαι το κατάστημα για να μπορέσω να πάρω τις σημαντικές αποφάσεις της ζωής μου. Χρειάζομαι την ανθρώπινη επαφή και τη συνομιλία. Άρα υπάρχει αυτή η τάση αυτή τη στιγμή που λέει ότι καλό όλη αυτή η ψηφιακή επανάσταση και το artificial intelligence, αλλά μήπως πρέπει να ξαναγυρίσουμε και λίγο σε κάποια βασικά φυσικό, και να ισορροπήσει. Θέλω να πω, και συγγνώμη που σε διακόπτω, καθόλου. θέλω να πω ότι μου έκανε φοβερή εντύπωση στα εγγένεια του καταστήματος στο Κολονάκι. Ένα φανταστικό ATM που έχετε, το οποίο σκανάρει υπογραφές, σκανάρει έγγραφα και είναι ένας έξυπνος ταμείας για τον μικρό επιχειρηματία, τον μικρό επαγγελματία και μου έκανε φοβερή εντύπωση, διότι σε εσάς το έχω δει. Λοιπόν, είναι το Virtual Teller Machine, το οποίο νομίζω ότι είμαστε οι μόνοι που το έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Υποκαθιστά πλήρως όποια διαδικασία μπορεί να κάνει σε ένα κατάστημα, όπως στεγαστικό, ασφάλιση, επιταγές, τα πάντα τα λοιπά, μπορεί να τα κάνει αυτό το μηχάνημα. Έχει και μια ωραία οθόνη, το οποίο αν χρειαστείς και ψηφιακό agent, μπαίνει και το κάνει πλήρως. Άρα δεν χρειάζεται καθόλου ταμεία, δεν χρειάζεται καν να μιλήσει σε κάποιον agent για να σου δώσει στεγαστικό. Όμως, εάν είχατε παρατηρήσει στο κατάστημά μας,
έχεις και το ταμείο, το οποίο έχει μπροστά Είναι πολυθρόνα, είναι δίπλα. Άρα έχεις το μηχάνημα, έχεις όμως και το ταμείο με πολυθρόνα μπροστά στο ταμείο. Γιατί? Για να υπάρχει οπτική επαφή του ταμεία με τον πελάτη στο ίδιο επίπεδο. Όχι είσαι όρθιος, αναμένεις, εγώ με κάτω και είμαι διεκπεραιωτής. Ποιο είναι το κόνσεπτ? Είναι ότι ξαναφέρουμε την ανθρώπινη επαφή σε ίσο επίπεδο, με απόλυτη οπτική επαφή, σεβόμενος και τη δική σου την ανάγκη ότι να κάθεσαι σαν να είσαι ένας άνθρωπος, ένας πελάτης κανονικός, και έχουμε το μηχάνημα όχι να αντικαθιστά ή να υποκαθιστά, αλλά συμπληρωματικά για πράγματα τα οποία πραγματικά εσύ δεν θέλεις να μιλήσεις με κάποιον, θέλεις απλά να διεκπεραιώσεις τις συναλλαγές σου. Άρα πρέπει να βρούμε την ισορροπία σε αυτόν τον ψηφιακό κόσμο, το οποίο νομίζω ότι νοσταλγεί λίγο και το αναλογικό. Και θα πω, συγγνώμη που μιλάω πολύ. Προχθές μου κάνουν δώρο ένα βινίλιο. Και γύρισα και λέω, παιδιά, βινίλιο, αυτό έχω να ακούσω εγώ, βινίλιο, δίσκο από τότε που ήμουνα στο δημοτικό. Έτσι, τώρα κρύβουμε και χρόνια γι' αυτά. Και λέει, μα κυρία Βρετού, δεν γνωρίζετε ότι τώρα το βινίλιο είναι πάλι της μόδας? Ναι. Ότι το αναλογικό, λέει, η καινούρια, λέει, δεκαετία θα είναι αναλογική, όχι ψηφιακή πλέον. Υπάρχει αυτό το πίσω, νοσταλγικά, να θυμηθούμε κάποια παλιά πράγματα τα οποία πιστεύουμε ότι πάμε να καταργήσουμε. Ναι. Και να σας κάνω και μία τελευταία ερώτηση για το ποιος πιστεύετε ότι θα είναι ο ρόλος των ελληνικών τραπεζών στη νέα Ευρωπαϊκή Συνθήκη και κατά πόσο είναι απαραίτητη η τραπεζική ενοποίηση. Η Τράπεζα της Ελλάδος είναι υπέρ της τραπεζικής ενοποίησης. Νομίζω η Τράπεζα της Ελλάδος είναι η μόνη κεντρική τράπεζα που το έχει αποδείξει αυτό εμπράκτος, έτσι, που έχουμε υποδεχτεί ξένους επενδυτές. Ναι. Και είμαι και εγώ πολύ μεγάλη οπαδός, υποστηρικτής της Τραπεζικής Ένωσης. Δυστυχώς όμως η Ευρώπη παραμένει μια κατακαιρματισμένη ήπειρο, η οποία δεν μπορεί να πάρει συλλογικές αποφάσεις εύκολα. Και νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο μέρος του προβλήματος, γιατί οι ευρωπαϊκές τράπεζες δεν είναι όσο ανταγωνιστικές είναι οι αμερικάνικες ή οι ασιατικές. Έτσι, αν δείτε τις 10 μεγαλύτερες τράπεζες αυτή τη στιγμή παγκοσμίως, δεν υπάρχει ούτε μία ευρωπαϊκή τράπεζα η οποία έχει αυτή τη στιγμή την κεφαλοποίηση. Ο ρόλος που μπορούμε εμείς να παίξουμε στην Ευρωπαϊκή Συνθήκη, προφανώς θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν περισσότερες επεκτάσεις και εκτός των συνόρων. Νομίζω ότι όσο ζητάμε από τους πελάτες, τους ανθρώπους να βγαίνουν, να επενδύουν εκτός του μικρού αυστηρού τους γεωγραφικού πλαισίου, θα πρέπει να έχουν τράπεζες οι οποίες να τις υποστηρίζουν και στο εξωτερικό. Και αυτό το οποίο σίγουρα έχουν κάνει οι ελληνικές τράπεζες, περισσότερο ίσως από πολλές, είναι ότι τον τελευταίο χρόνο, και έχοντας λύσει τα προβλήματα του παρελθόντος, έχουν μια πολύ αυξημένη εξωστρέφεια. Όλες οι ελληνικές τράπεζες, μάλλον περισσότερες ελληνικές τράπεζες. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο στην Τραπεζική Ένωση να έχουμε τράπεζες οι οποίες χρησιμοποιούν τα κεφάλαια τους για να διευρύνονται και να δίνουν μία ενοποιημένη, ομογενοποιημένη λύση στους κατοίκους και στους επιχειρηματίες αυτής της Υπήρου. Κλείνοντας, θα έλεγα ότι δεν μπορεί να γίνει καμία ευρωπαϊκή πρωτοβουλία χωρίς την καθοριστική συμβολή των τραπεζών. Και να πω αποτέλεσμα αυτό, απόδειξη αυτού μάλλον, είναι το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Το οποίο, εάν δεν υπήρχαν οι τράπεζες είτε σαν διαχειρίστριες των ευρωπαϊκών κονδυλίων, είτε για να μοχλεύσουν αυτά τα κονδύλια δίνοντας πολλαπλάσια δάνεια, θεωρώ ότι το ΑΕΠ της χώρας αυτής θα ήταν πολύ μικρότερο ποσοστό από αυτό το οποίο είμαστε σήμερα και επερόμαστε όλοι ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Πιστεύω ακράδαντα ότι το επόμενο μεγάλο στοίχημα θα είναι η άμυνα. Σίγουρα πάλι και στα κονδύλια της άμυνας δεν γίνεται να υπάρξει μια τέτοια πρωτοβουλία χωρίς την βοήθεια και την αρρωγή και τις πρωτοβουλίες και τα προϊόντα που μπορούν να αναπτύξουν οι ευρωπαϊκές τράπεζες. Και είμαι πεπισμένη ότι σε αυτό οι ελληνικές τράπεζες θα έχουν και πάλι πρωταγωνιστικό ρόλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.